Σήμερα η εξόρμησή μας, αν και έχει πάρα πολύ αέρα, είναι να πάμε στο κουλέ. Κουλέ. Αχ, ρε κούλα. Αυτό. Τι πιστεύεις ότι βάζει καλά? Νερό ή κρασί? Ή κάτι άλλο? Φέρτε μια κούπα με κρασί. Τι να κάνουμε με το νερό? Να πλένουμε κρασί ως περιεχόμενο. Όλα αυτά τα μακρόστενα είναι για το κρασί. Και κάντε μου παρέα. Είμαστε στο κουλέ ή κουλέ, δεν ξέρω πώς λέγεται το τελικά κουλέ. Κούλα μου με την κουλάρα σου, κούλα μου. Αλλά τώρα τι κρασί ήταν αυτό, ποιος το έφτιαχνε? Τι ήταν, Χατζη Μιχάλης, Δεν Μπουτάρης, ξέρω. τι? Σιγά ήταν και Μιχάλης Χατζηγιάννης. Στο πρωί αγκαλιά χορεύω. Έπιασε βροχή, αγάπη καλοκαιρινή. Ναι, παρακαλώ, τι θα θέλατε? Τι θέλετε? Τι θέλετε, μια πορτοκαλάδα από πορτοκαλί? Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι, από πορτοκάλια. Για προχώρα να μας ξεναγήσεις. Πού είμαστε? Είμαστε στο Roof Garden. Πρόσεχε, darling. Προσέχω. Smile, darling. Μάλ, πιο πολύ, χαμογέλασε. Διάβασε μου λίγο το κατάλογο. Καταλογάρα έχεις. Ταβέρνα Κουμουντουρού. Πλατεία Κουμουντουρού 35. Όχι αυτά, αλλά τα φαγιά. Λοιπόν, τυροκαυτερίτσα, τζίκι, ταραμοσαλάτα. Τίποτα πιο εκλεκτό. Τόνο σαλάτα, μέλιτζάμο σαλάτα. Τίποτα πιο εκλεκτό. Από ορεκτικά τι θέλουμε? Κάτι κολοκυθοκυφτέδες που έλεγες πριν. Κολοκύθο και φτέδες. Πιο εκλεκτό. Κολοκυθάκια τηγανιτά. Τάκος, μανιτάρια σχάρας. Πιο εκλεκτό. Μελιτζάνα σαγανάκι. Καλαμαράκια να φάμε. Έχει, Καλαμαράκια τηγανιτά, ναι. Θα πάρουμε καλαμαράκια τηγανιτά. Σαλάτα, οπωσδήποτε. Σαλάτα κριτική, πράσινη, χατζάρια, τσεβίτσε. Χωριάτικη, ναι. Δεν διαβάζεις μόνο σου